Ελίασον, τους ξέρετε, η Λίδια Γονιόρδου, η Ελένη Κορκίδου, η Μαρία Καθανδρή και η Ελένη Ουζουμίδου. Και μας λείπει, όπως είπα, η Τάνια Παλαιολόγου. Ήρθαμε για τη συνέντευξη τύπου, δεν παίζουμε δηλαδή αύριο εδώ πέρα. Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω την Αντιδημαρχία Πολιτισμό και ιδιαίτερα, πολύ ιδιαίτερα, τη Χριστίνα Τσαχνίδου, η οποία έτσι αγαπάει το καλό θέατρο και μας φρόντισε να γίνει και εδώ η συνέντευξη τύπου. Ξεκινήσαμε από την Αθήνα, από το Φεστιβάλ Αθηνών. Παίξαμε δύο μέρες, 19 και 20 Ιουνίου. Να χρησιμοποιήσω την ελληνική φράση, ήταν και τις δύο μέρες sold out. Χαιρόμαστε γι' αυτό, πολύ, γιατί είναι και τα κείμενα και οι κυρίες που είναι εδώ δίπλα μου, πράγματα που αγαπάω πάρα πολύ, έτσι για να μιλήσω σε τελείως πρώτο πρόσωπο. Το θέατρο του Νέου Κόσμου ξεκίνησε πριν από 17 χρόνια. Και η πρώτη παράσταση που κάναμε ήταν ο κοινός λόγος. Συνδέεται με πολλά πράγματα, με και την καταγωγή μου, και το που μεγάλωσα, και πώς γίναμε φίλοι και με την Έλλη Παπαδημητρίου. Θα σταθώ λιγάκι στην Έλλη Παπαδημητρίου, γιατί είναι 20 χρόνια που έχει πεθάνει. Όταν ήμουν σπουδαστής δραματικής σχολής και έπρεπε να δουλεύω για να τα βγάζω πέρα, μία από τις δουλειές που έκανα, δούλευα στο κέντρο της εκδόσης Κέντρος, και εκεί πέρα είχα την ευλογία, θα έλεγα, να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, να βρίσκομαι σε ένα μικρό χώρο που ήταν η εκδόσης Κέντρος, σε μία στοά μικρή που ενώνει την Πανεπιστημίου με τη Χαριλάου Τρικούπη, και που κάθε μέρα ερχόντουσαν, γιατί ήταν το στέκι τους αμέσως μετά τη Χούντα, ο Κώστας ο Βάρναλης, ο Γιάννης ο Ρίτσος, ο Τάσος Λιβαδίτης, ο Καβαδίας και η Έλλη Παπαδημητρίου και άλλοι πολλοί. Και για έναν νέο άνθρωπο είναι πολύ μεγάλο σχολείο να είσαι ανάμεσά τους που συζητάνε, που σε βάζουν στο παιχνίδι. Δεν ήταν δίβες, δεν ήταν στάρ. Ήταν άνθρωποι που οι περισσότεροι έχουν περάσει μεγάλους αγώνες. Και το θεωρούσε πολύ μεγάλο σχολείο το ότι ήμουν εκεί. Και βεβαίως η γνωριμία με την Έλλη Παπαδημητρίου, που τη θεωρώ έτσι πνευματική μου μητέρα. Ήμασταν φίλοι μέχρι το θάνατό της. Η Έλλη Παπαδημητρίου είχε καταγράψει από το... Είχε σπουδάσει γεωπόνος και ο πατέρας ήταν πάρα πολύ πλούσιος και είχε πάρα πολλά μεγάλα χτήματα στην περιοχή της Σμύρνης. Και την έστειλε να σπουδάσει στην Αγγλία γεωπόνος, έτσι ώστε να ασχοληθεί με τα χτήματά τους. Αλλά την βρήκε η μικρασιατική καταστροφή στην Αγγλία και έτσι μετά πήγε κατευθείαν στην Αθήνα. Ως γεωπόνος λοιπόν ήταν από τις ομάδες που έβαζε το Υπουργείο, φαντάζομαι, Γεωργίας, να μοιράζουν χτήματα στους πρόσφυγες. Και είχε έρθει και εδώ στη Μακεδονία. Σας ζητάμε συγγνώμη, δεν έχουμε το πρόγραμμα. Όταν θα έρθετε στην παράσταση θα σας το δώσουμε, γιατί υπάρχουν και κάνα δύο φωτογραφίες που έχουν ενδιαφέρον. Οι πιο πολύ ενδιαφέρον αυτή που είμαι εγώ μικρός, 20 χρονών. Η δεύτερη που έχει πιο πολύ ενδιαφέρον είναι η Έλλη Παπαδημητρίου, που συζητάει με ωραία ρούχα εποχής, αγρού, γεωπόνου, συζητώντας με κάποιους πόντιους, εδώ Μακεδονία, γιατί είχε φτάσει μέχρι εδώ η χάρη της, που μοιράζανε αυτό που σας είπα πριν, για να καλλιεργήσουν. Και έτσι είναι συγκινητικές για μένα αυτές οι φωτογραφίες. Και υπάρχουν βέβαια στο πρόγραμμα και τα κείμενα που χρησιμοποιούμε για την παράσταση. Η Έλλη λοιπόν είχε το μεγάλο ταλέντο, και αυτό το έχουν αναγνωρίσει πάντες, ότι
άνοιγε τους ανθρώπους να μιλήσουν και να πούνε τη ζωή τους και αυτά που τους είχαν συμβεί σε όλες αυτές τις φάσεις. Μάλιστα και μέχρι τη δικτατορία, αλλά αυτά δεν είχαν βγει σε βιβλίο, έχει αφηγήσεις. Έχουν κάνει και άλλοι με επιστημονικό, θα έλεγα, τρόπο, αλλά της Έλλης, και αυτό είναι η αξία, δεν έκανε επεμβάσεις με την έννοια του να βάλει δικά της λόγια, αλλά θα έλεγα σαν ένα πάρα πολύ καλός επιμελητής που ξέρει να αφαιρέσει τα περιτά, τις φλιαρίες, τις επαναλήψεις. Και υπάρχουν κομμάτια, θα σας τα πούνε εδώ οι κοπέλες, που θεωρώ ότι είναι εισάξιες, παρότι είναι από ανθρώπους, το παρότι περισσεύει, λαϊκούς, ανώτερα κατά τη γνώμη μου και από Παπαδιαμάντη. Της είχα πει λοιπόν, τότε δεν είχα βλέψεις σκηνοθετικές, μόνο να γίνω ηθοποιός. Της είχα μιλήσει για τις θεατρικές αρετές που νόμιζα, θεωρώ ότι έχουν αυτά τα κείμενα, και της είπα ότι θα ήθελα κάποτε να τα κάνω. Τώρα πώς, δεν ήξερα τίποτα από όλα αυτά. Νέο παιδάκι ήμουνα, θα με δείτε τη φωτογραφία με τα γυαλάκια μου τα μεγάλα που ήταν της μόδας τότε. Σήμερα από εκεί κάτι λίγο έτσι. Να, με μαζεύει. Με μαζεύει. Και από τις αφηγήσεις που υπάρχουν σε 4 τόμους, μη φαντάζεστε μεγάλους, διάλεξα μόνο γυναικείες. Γιατί θεωρώ, και διαβάζοντας τα κείμενα όλα αυτά, ότι η γυναίκα αφηγείται καλύτερα, ένα. Δεύτερον, με ενδιέφερε πάρα πολύ ότι οι γυναίκες είναι και ακόμα και σήμερα στα μετόπιστε. Μιλάμε τώρα και για εποχές με πολέμους και με όλα αυτά και με εξορίες κλπ. Είναι η γυναίκα η οποία θα στηρίξει το σπίτι, θα δώσει το κουράγιο η ζωή να συνεχιστεί, θα μεταφέρει έως και αισιοδοξία. Και κυρίως, πάνω απ' όλα, κάτι που το έχουμε πολύ ανάγκη στις μέρες μας, αξιοπρέπεια. Ότι όλα αυτά τα αντιμετωπίσανε με πάρα πολύ μεγάλη αξιοπρέπεια. Όλα αυτά που τους συμβήκανε. Και η αίσθηση εμένα που μου αφήνει δεν είναι πω τι τραγικά, που είναι τραγικά, αλλά θα ξαναχρησιμοποιήσω μια άλλη χριστιανική λέξη, τη χαρμολύπη. Δηλαδή, πάντα μου αφήνουν από τη μία μια μεγάλη συγκίνηση και από την άλλη και μια βαθύτερη χαρά μέσα μου. Αν θέλετε να μην μιλάτε ταυτόχρονα, ευχαριστώ. Και είπα για την αξιοπρέπεια, γιατί πραγματικά στις μέρες μας, αν κάτι έχει πάρα πολύ θιχτεί, πέρα από την οικονομική κρίση, γιατί αυτά που ζήσανε οι προηγούμενες γενιές είναι πολύ πιο μεγάλα και δυνατά από αυτά που ζούμε εμείς σήμερα, λόγω της οικονομικής καταστροφής. Και ίσως αυτό είναι και παρηγορητικό, ότι βεβαίως είναι πολύ ζόρικα, αλλά για να φανταστούμε λίγο και τους πιο πριν. Δεν λέω ότι τα δικαιολογώ, το αντίθετο, η θέση μου είναι απολύτως ότι ζούμε καταστροφή και δεν χρησιμοποιώ τη λέξη κρίση. Και νομίζω ότι άξιζε τον κόπο σήμερα να γυρίσουμε σε πράγματα δικά μας, να γυρίσουμε, θεωρώ ότι είναι πολύτιμο πράγμα η μνήμη. Η μνήμη δεν είναι για να μην ξεχνάμε, είναι και πώς τη χρησιμοποιούμε σήμερα. Τι μαθήματα μας δίνουν. Δεν υπάρχει ελληνική οικογένεια που να μην έχει μετανάστη ή μετανάστες, να μην έχουν καταγωγή προσφυγική. Και θα δείτε στην παράσταση ότι έχουμε διαλέξει, έχουμε προθέσει κάποιες αφηγήσεις. Μία που ήταν για τον Πόντο, που αυτό μας έλειπε στην προηγούμενη παράσταση. Μία αφήγηση δηλαδή που μέσα σε μία μισή σελίδα μεταφέρεται όλο αυτό, η καταστροφή, όλο αυτό το μακελιό, όλος αυτός ο διωγμός που υπέστη αυτός ο τόσο αξιοπρεπής λαός, κόσμος που λέγονται Πόντιοι. Εσύ είναι ένα τραγούδι και
κι άλλα μπήκανε, που πρέπει να πω ότι την επιλογή των τραγουδιών και τη διδασκαλία την έχει κάνει ο Κώστας ο Βόμβολος και στην παλιά παράσταση και στην καινούργια. Η διαφορά είναι, στην παλιά παράσταση ήταν άλλοι ηθοποιοί, που τους έχω έτσι πολύ στην καρδιά μου βαθιά, αλλά για να μπορεί να πάει ένα βήμα παραπέρα, αν πάει η παράσταση, νομίζω καθοριστικό ρόλο θα έπαιζε το να είναι άλλοι ηθοποιοί. Που να μην κουβαλάνε δηλαδή την προηγούμενη παράσταση μέσα τους, γιατί αυτό που κουβαλάνε, αυτό που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτή την παράσταση και τη σκηνοθεσία, είναι οι προσωπικότητες των ίδιων ηθοποιών. Επειδή παίζουν αυτές τις αφηγήσεις και δεν παίζουν μία ή καθεμία, οπότε είναι ένας ρόλος, παίζουν διαφορετικές. Αυτό που θεωρώ ότι μπορεί να συνδέει έτσι ώστε να μην είναι μονόλογοι, να μην είναι βγαίνω έξω, βάζω άλλα ρούχα, μπαίνω μέσα, παίζω, αλλάζω μακιγιάζ κτλ. Αλλά τι είναι αυτό που το συνδέει για να είναι συνεχώς πάνω στη σκηνή, για μένα είναι η προσωπικότητα των ίδιων των ηθοποιών. Και πόσο με έναν τρόπο προσπαθούμε να καταλάβουμε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί το να τους μιμηθούμε είναι πάρα πολύ επικίνδυνος και να γίνει γραφικό και να αγγίζει τη γελοιότητα. Γιατί δεν μιμούνται τόσο αληθινοί άνθρωποι όσο είναι τα πρόσωπα τα οποία ερμηνεύουν. Χρησιμοποιώ τη λέξη ερμηνεία και παίζουν γιατί είναι θεατρική παράσταση. Δεν είναι λογοτεχνική βραδιά. Οι ρόλοι σε εισαγωγικά είναι αυτοί οι άνθρωποι που ζήσαν αυτά που ζήσανε. Και αυτός που τα μεταφέρει είναι ο ηθοποιός, ο οποίος είναι ο ενδιάμεσος. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω. Α, ναι. Βεβαίω, να. Δεν βάζεις, εντάξει. Έχει πάρει αυτό το ρόλο και μ' αρέσει. Φίλοι χρόνια. Η Μαρία Κατσανδρίου είναι η μόνη που είναι και από την προηγούμενη παράσταση. Και γιατί ήταν πολύ καλή, όλες ήταν πολύ καλές, δεν τη διαχωρίζω, αλλά και για τελείως προσωπικούς λόγους. Όχι, να το πω. Είχαμε βρεθεί για ένα διάστημα, γιατί είμαστε φίλοι 30 χρόνια. Είχαμε βρεθεί για ένα διάστημα μετά τον κοινολόγο, αρκετά μετά, σε μια απόσταση. Και ήθελα πάρα πολύ να ξανασυναντηθούμε. Τον είπα τον προσωπικό λόγο. Λοιπόν, ας πάρουμε έτσι με την σειρά. Λίδια. Την είχα δει αυτή την παλιά παράσταση στην αυλή του Θέατρου του Νέου Κόσμου, πριν γίνει θέατρο. Ήταν πραγματικά μια πολύ μοναδική παράσταση, ιδιαίτερη παράσταση. Τότε άλλωστε δεν είχαν ακόμα έτσι γίνει τόσο συχνές οι παρουσιάσεις μη θεατρικών κειμένων και μάλιστα και μη λογοτεχνικών κειμένων, όπως είναι αυτό. Ήταν κάτι πάρα πολύ πρωτότυπο και βαθιά συγκινητικό. Δηλαδή και θεατρικά ήταν κάτι πάρα πολύ καινούριο και φρέσκο, αλλά και σαν περιεχόμενο σου άνοιγε έτσι βαθιές πτυχές της ψυχής σου και ήταν μια παράσταση αξέχαστη, με πολύ σπουδαίες ερμηνείες από όλες τις κυρίες που ήταν εκεί. Έτσι όταν με κάλεσε ο Βαγγέλης για αυτή την καινούρια προσέγγιση, πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ και χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι μέσα σε αυτή την παράσταση με αυτούς τους άξιους συναδέλφους που είναι πραγματικά σαν όλες αυτές οι γυναίκες, σαν να είναι το ίδιο πρόσωπο από διαφορετική πτυχή, σαν όλες να γινόμαστε ένα. Και αυτό το έχουμε καταφέρει και σαν θείασος, πραγματικά είμαστε πολύ κοντά η μια με την άλλη και πηγαίνει παράλληλα η παράσταση με αυτό που μας συνδέει εμάς σαν ανθρώπους. Αυτό που εμένα μου δημιουργεί αυτή η παράσταση και αυτά τα κείμενα είναι πραγματικά μια αίσθηση αισιοδοξίας, κουράγιου και γνώσης που μπορώ να πάρω από αυτά που έχει ζήσει αυτός ο τόπος, έτσι όπως τα καταθέτουν οι απλοί άνθρωποι, για να μπορέσω να δω και να διαβάσω και να προβλέψω και να σχεδιάσω αυτό που έρχεται τώρα, μπροστά. Είμαστε σε μια φάση σταυροδρόμη, στα φάση μεγάλων αλλαγών, σαρωτικών αλλαγών και το κομμάτι της μνήμης είναι απολύτως μαζί, είναι απολύτως απαραίτητο για να μην ξεχάσουμε ποιοι είμαστε και από πού ερχόμαστε σε μια εποχή με σαρωτικές,
αλλαγές όπου ο άνθρωπος καλείται να ξαναβρει ένα νέο στίγμα, να προσδιορίσει τον εαυτό του μέσα σε τελείως διαφορετικές συνθήκες. Όμως δεν πρέπει να ξεχάσει αυτό που είναι. Όχι για να με ψημυρεί, όχι για να νοσταλγεί την επιστροφή, αλλά για να μάθει από αυτό, όπως είπε ο Βαγγέλης, να γίνει πιο σοφός, να μην κάνει τα ίδια λάθη και να μάθει από το κουράγιο, την αξιοπρέπεια και την αλληλεγγύη που έδειξαν αυτοί οι άνθρωποι σε πολύ πιο δύσκολες και πολύ πιο τραυματικές και ακραίες συνθήκες από αυτές που ζούμε τώρα. Μου έρχεται πολύ συχνά μια αφήγηση που λέει η Ελένη Κοκκίδου, πως ένας άνθρωπος μέσα στην έσχατη φτώχεια και πείνα στην κατοχή μοιραζόταν τη χουφτίτσα από τη σταφίδα που είχε με τον ετοιμοθάνατο που ήταν απέναντι από το σπίτι του. Βλέπουμε και συνήθως το ξεχνάμε αυτό, ότι η ξενοφοβία δεν είναι μόνο στους αλόθρησκους και τους αλόγλωσσους, αλλά ακόμα και στους ίδιους μας τους αδερφούς που ερχόντουσαν από τη Μικρά Ασία ή από τον Πόντο. Ο τόπος αυτός, παρότι ο Ξένιος Δίας εδώ γεννήθηκε, έδειξε καχυποψία, εχθρότητα και καμία αλληλεγγύη. Βεβαίως υπήρξαν πάντα οι φωτεινές εξαιρέσεις, όμως το λένε και αυτές οι αφηγήσεις ότι ο τόπος στάθηκε εχθρικός απέναντί τους, μέχρι σιγά σιγά να αφομοιωθούν και να προσφέρουν τα σπουδαία δώρα που μας έφεραν οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι, ενός πολιτισμού και μιας αξιοπρέπειας πολύ σημαντικής, που στην ουσία ανέβασε τον τόπο αυτό. Αυτό που με συγκινεί ιδιαίτερα στην παράσταση αυτή είναι το τελευταίο κομμάτι που μου έδωσε ο Βαγγέλης να αφηγηθώ, που είναι μια απλή αγρότησα μητέρα που ψάχνει το παιδί της μέσα στα χορτάρια, μέσα στο δάσος, το νεκρό παιδί της φυσικά από τον πόλεμο στο βουνό. Αφηγείται αυτή την συγκλονιστική ιστορία να ψάχνει τα κόκαλα του παιδιού της, χωρίς καμία εμπάθεια, χωρίς κανένα θυμό, με μία γλυκύτητα και μία βαθιά επίγνωση, και ταυτόχρονα, όπως και στο Παπαδιαμάντη συμβαίνει αυτό, έτσι όπως τα αφηγείται τα απλά πρόσωπα του λαού, συνειδητοποιεί βαθιές αλήθειες, σχεδόν φιλοσοφικές αλήθειες, δηλαδή συνειδητοποιεί το πόσο όλα τα πλάσματα της φύσης και ο άνθρωπος μαζί είναι ένα, πόσο συνδέονται όλα τα πλάσματα, πόσο η γη ευωδιάζει μέσα από την ένωσή της με τον άνθρωπο, όταν ο άνθρωπος μπορεί και το αντιλαμβάνεται αυτό, μπορεί και το βλέπει. Και αυτή η γυναίκα βλέπει τα δέντρα που κρυσταλλιάζουν, βλέπει τα δέντρα που αστράφτουν, την ομορφιά της φύσης. Συνειδητοποιεί ότι τα παιδιά της ζούσαν μέσα στα δάση σαν αγρίμια, όπως ζουν τα αγρίμια. Συνδέεται δηλαδή, ίσως επειδή ήταν η φύση της αυτή, ήταν μια αγρότησα γυναίκα, όμως υπερβαίνει τον εαυτό της και γίνεται ποιήτρια και ανακαλύπτει βαθιές αλήθειες μόνο όπως ένας ποιητής μπορεί να το κάνει. Αυτά ήθελα να σας πω, και ό,τι ερωτήσεις θελήσετε. Είμαι η Ελένη Κοκκίδου, χαίρομαι πάρα πολύ που θα ξανάρθω στη Θεσσαλονίκη. Είναι η τέταρτη φορά που έρχομαι τα τέσσερα τελευταία χρόνια. Ήθελα να πω σε σχέση με αυτό που είπε η Λιδία, που είπαν και οι δύο προηγούμενοι δηλαδή, απλώς να επισημάνω για ακόμα μία φορά το πόσο αυτή η παράση, αυτά τα κείμενα έχουν σχέση με τον αυτοπροσδιορισμό μας. Αυτή τη στιγμή ζούμε μία χαλάρωση του ιστού μας, έτσι, ως έθνος, ως εθνότητα. Και γενικώς παγκοσμίως υπάρχει αυτή η κίνηση της καταστροφής των εθνοτήτων, έτσι, αυτό που μας κάνει οι Έλληνες. Και μέσα από αυτά τα κείμενα υπάρχει αυτός ο αυτοπροσδιορισμός. Ποια είναι τα μεγαλεία δηλαδή της ελληνικής φυλής
και ποια τα φοβερά ελαττώματα. Τα μεγαλεία είναι το πώς επέζεις από φοβερούς διωγμούς, η δύναμη ψυχής που είχε πάντα, η δύναμη ψυχής που είχαν πάντα οι γυναίκες να φέρουν εις πέρα στη σωτηρία της οικογένειας, να κουβαλήσουν τα οπλοπολιβόλα στον πόλεμο της Αλβανίας, να μεγαλώνουν τα παιδιά μόνες τους διότι ο άντρας έχει σκοτωθεί στον φίλιο, στη κατοχή ή οπουδήποτε. Και από την άλλη, αυτό που μας χωρίζει πάντα, ο εμφύλιος ας πούμε, που ξαφνικά εκεί που είχαμε έναν εχθρό απ' έξω, αποκτήσαμε έναν εχθρό μέσα στην ίδια μας τη χώρα. Νομίζω λοιπόν ότι αυτά τα κείμενα μας τονίζουν τα χαρακτηριστικά μας και μας λυτρώνουν με έναν τρόπο από αυτό που ζούμε, που πολλές φορές μας φτάνει σε μία απελπισία, μας λυτρώνει από αυτό που ζούμε τώρα και μας δείχνει το δρόμο. Μας δείχνει ότι η δύναμη του ανθρώπου είναι πάρα πολύ μεγάλη, έτσι, μπορεί να υπομείνει πάρα πολλά πράγματα. Και ειδικά η γυναίκα, η οποία είναι μάνα, είναι σύντροφος, είναι κόρη, έχει λοιπόν να φροντίσει γενναίες επιγενεών. Αυτό που μας ενώνει λοιπόν πάνω στη σκηνή είναι και η προσωπική μας διαδρομή, έτσι, ως Λιδία, Ελένη, Μαρία, Ελένη, Τάνια, έτσι. Η προσωπική μας διαδρομή στις δικές μας τις ζωές, ως καλλιτέχνες, είμαστε πάρα πολύ ευαίσθητοι σε σχέση με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Και επίσης έχουμε και εμείς και τα προβλήματα που έχει ο άλλος κόσμος, αλλά και την αποστολή να του γλυκάνουμε, ας πούμε, την ψυχή. Πιστεύω ότι αυτά τα κείμενα αυτό κάνουν. Είναι πολύ συγκινητικά. Όπου παίξαμε αυτή την παράσταση και φαντάζομαι και οι προηγούμενες φορές που παίχτηκε, απλώς εγώ τώρα έχω την εμπειρία, οι άνθρωποι έρχονται πάρα πολύ συγκινημένοι και μας λένε «Σας ευχαριστούμε». Σας ευχαριστούμε δηλαδή που μας γυρνάτε μέσα στον εαυτό μας, που μας κάνετε να κοιτάξουμε μέσα μας. Είναι η λέξη που λένε όλοι. Μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Δεν είναι το συγχαρητήρια, δεν είναι το «είστε πάρα πολύ καλές», ας πούμε, είναι το «σας ευχαριστούμε». Γιατί ο Έλληνας αυτή τη στιγμή έχει την ανάγκη να βρεθεί με τον εσωτερικό του εαυτό, έτσι, για να ανακτήσει τις δυνάμεις του, να δει ποιος είναι, να αυτοπροσδιοριστεί και να συνεχίσει, να ξεκινήσει ένα καινούριο κύκλο ζωής. Αυτά. Ναι. Για μένα λοιπόν αυτή η παράσταση είναι μια από τις πολύ αγαπημένες μου στιγμές στη ζωή μου και είναι σαν ένα τόπο που αγαπάς πάρα πολύ, που τον ξέρεις ή νομίζεις ότι τον ξέρεις και μετά από χρόνια ξαναπηγαίνεις και συνειδητοποιείς ότι τα πιο ωραία σημεία, τα πιο ωραία πράγματα αυτού του τόπου δεν τα είχες δει, δεν τα ήξερες. Γιατί υπάρχουν καινούργιοι άνθρωποι ή γιατί εσύ δεν είχες δει τα πιο ωραία του κομμάτια. Οπότε, καλά, για μένα είναι αυτός ο κρίκος σύνδεσης του παρελθόντος με το σήμερα και μιλώντας για τα ίδια τα κείμενα που είπαν και ο Βαγγέλης και η Λιδία και η Ελένη, το κλείσανε δηλαδή το. Εγώ θέλω να προσθέσω λίγα πράγματα. Χωρίς ιστορία κανένας άνθρωπος δεν έχει θεμέλια. Την έχουμε ανάγκη την ιστορία, έχουμε ανάγκη από αυτά τα θεμέλια. Τη μνήμη δηλαδή. Μέσα από εκεί βγαίνει αυτή η δύναμη, αυτή η αξιοπρέπεια και κάτι άλλο. Για μένα δεν είναι μόνο, γιατί δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, δεν είναι μόνο οι Ελληνίδες αυτές οι γυναίκες ή στην Ελλάδα έγινε αυτό. Γίνεται αυτή η υπέρβαση που πιστεύω ότι αφορά όλο τον κόσμο. Γιατί παντού υπάρχουν χαμένες πατρίδες,
Παντού υπάρχει προσφυγιά. Παντού υπάρχουν γυναίκες που έχουν χάσει παιδιά και άντρες. Και παντού οι γυναίκες είναι αυτές που γεννάνε. Γεννάνε όχι μόνο ανθρώπους, γεννάνε. Γεννάνε τη ζωή την ίδια. Χωρίς να μειώνεται η θέση των ανδρών, φυσικά, έτσι. Ναι, αυτά. Ελένη Ζουνίδου. Πάνω σε αυτά που έλεγε η Μαρία, να προσθέσω ότι γι' αυτό οι γυναίκες που είναι μέσα στη ζωή και τους χυμούς έχουν και πάρα πολύ χιούμορ. Και αυτές οι γυναίκες που τα λόγια τους θα σας μεταφέρουμε κι εμείς έχουν φοβερό χιούμορ. Μέσα σε αυτόν τον δωρικό, ποιητικό όμως λόγο βλέπουμε ότι υπάρχει από κάτω, πάντα είναι έτοιμες, υπάρχει μια ρουπή προς τη χαρά. Και την ζωή, επιβίωση. Και επίσης θα ήθελα να προσθέσω ότι έχουμε βάλει και κάποια εξαιρετικά τραγούδια μέσα στην παράσταση, που είναι από τη Σμύρνη, από τον Πόντο, μετά την περίοδο του εμφυλίου κτλ. Γιατί πάντα το τραγούδι και η μουσική, την ψυχή του Έλληνα, την ενώνει και εμείς είμαστε μια παρέα γυναικών και εννοείται ότι θα τραγουδήσουμε. Γιατί προκύπτει η ανάγκη, θα το δείτε κι εσείς, δηλαδή μέσα από την λειτουργία της παράστασης, αλλά κι εσείς στο κοινό, δηλαδή θα είσαστε μια μεγάλη παρέα μαζί με εμάς. Αυτό που θα ήθελα να καταθέσω είναι το εξής εμπειρία, ότι πρώτη φορά στη ζωή μου και στην μικρή μου θεατρική εμπειρία βλέπω το κοινό να έρχεται με τέτοια θέρμη και με τέτοια συγκίνηση στα καμαρίνια. Συνήθως έρχεται κάποιος κόσμος, μας λέει συγχαρητήρια κτλ. Τώρα έρχονται, μας αγκαλιάζουν, μας φιλάνε, τρέχουν τα δάκρυα. Έρχονται τα παιδιά και τα εγγόνια των προσφύγων, των ανθρώπων που τις ξέρουν αυτές τις ιστορίες και τις έχουν ακούσει. Και πιστεύω επίσης ότι αυτό θα πάρει ακόμα μεγαλύτερη διάσταση εδώ στη φτωχομάνα και προσφυγομάνα στη Θεσσαλονίκη. Έχω αναλάβει και το ποντιακό, ας πούμε, μέρος, παρόλο που δεν είμαι πόντια, αν και το επιθετό μου θυμίζει πόντο, αλλά έχω να πω ότι τους περισσότερους πόντιους, επειδή εγώ σπούδασα εδώ στη σχολή του κρατικού θεάτρου και δούλεψα και αρκετά χρόνια εδώ, η συγκίνησή μου είναι μεγάλη, γιατί τους περισσότερους πόντιους και τις περισσότερες ιστορίες τις έχω ακούσει εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και νομίζω ότι όλο αυτό θα πάρει μια διαφορετική διάσταση στη πόλη μας. Αυτά. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Ναι. Ναι. Είχε κύριε Κονιόρδο και εσείς το κάνατε αυτό το πράγμα πριν χρόνια. Πολύ μου άρεσε αυτή η παρατήρηση, όταν δεν είχε και εμείς ο τόπος με παραστάσεις χωρίς θεατρικά έργα. Δεν βασιλιά σε μικρία, σε μονολόγους, σε συνεντεύξεις. Και στο οποίο αυτό που με ενοχλεί είναι ότι δεν είναι θέατρο. Είναι συστηματικό πολλές φορές, παρέχει πληροφορίες κάνει, αλλά δεν είναι θετικό λόγο. Πολλές φορές δεν υπογράφει κανένα νομοθετική επεξεργασία, δηλαδή κάποιο να το κάνει με ένα νομοθετικό στίγμα. Από ότι υπάρχει ας πούμε στο κρατικό θέατρο να θέσει και μια να το σε κρατικό συγγραφέα να πάρει και το νομοθετικό και να το κάνει. Είναι υπογραφή από πάνω. Αλλά αυτό να μην είναι απαραίτητη διάθεση. Πολλές φορές ακόμα και τον πολιτικό λόγο. Δεν είναι θεατρικό. Δηλαδή, ένα λαϊκό άνθρωπο μπορεί να κάνει τον ελμό του και εκεί που πήγαινε να πει κάτι, κυρίως πριν, είναι επαγγελματίες κι εσείς. Όση ώρα που δεν χάνει τον ελμό σου καθόλου, δίνεται τόνο, χρώμα. Τώρα εδώ που μιλούσατε, μια χαρά. Ένα λαϊκό άνθρωπο μπορεί να γίνει βαρετό μετά από δύο λεπτά. Ναι. Είναι θαύμα να το πετύχει να είναι και τόσο θαυμαστό κι αυτά. Και θέλω να ρωτήσω, αυτό το δουλέψατε εσείς ως σκηνοθέτης ή το προσαρμόσαν και η νέα γενιά ηθοποιών που το έδωσαν ανεβάζουν. Δηλαδή κόψαν λέξεις... Όχι, καθόλου. Ούτε μία λέξη δεν πειράξαμε. Και εδώ είναι πέρα από όλα αυτά τα προσωπικά που λέμε και όλοι μας και η σχέση με αυτόν τον τόπο που κουβαλάει μέσα την, που μεγαλώσαμε, που γεννηθήκαμε. Γιατί για μένα να το πω, ας πούμε, πατρίδα μου είναι τα παιδικά μου χρόνια. Μέσα από αυτό είναι όλες μου οι εμπειρίες και οι γνώσεις και η αγάπη, που έχω πάρα πολύ μεγάλη αγάπη για αυτόν τον τόπο. Γιατί εδώ περπάτησα,
αυτό τον αέρα μυρίζω, αυτό τον ήλιο με ακουμπάει. Θέλω να πω γιατί η σχέση ακόμα και γιατί ήθελα να ξαναγίνει η παράσταση για αυτό, πάνω σε αυτό που ρωτάτε και που θεωρώ ότι και ακόμα δεν εξαντλείται και που ίσως στο μέλλον κάποτε να θέλω πάλι να ξαναακουμπήσω, γιατί είναι ταυτόχρονα τόσο καλός αυτός ο λόγος που αν τον πειράξεις είναι σαν να χαλάς ένα ποίημα, και το εννοώ αυτό, και ταυτόχρονα είναι τόσο θεατρικός, γιατί οι άνθρωποι